Γεια σας. Με αφορμή τη δημόσια διαβούλευση για το σχέδιο ολοκληρωμένης ανάπτυξης του ελληνικού, πιστεύω ότι έχει έρθει η ώρα να συζητηθούν ορισμένα πράγματα. Είμαι ο Αλέξης Βανδόρος, αρχιτέκτον μηχανικός, και από το 2005 έχω ασχοληθεί τόσο σε θεωρητικό όσο και σε πρακτικό επίπεδο με το ζήτημα των ψηλών κτηρίων. Έχω διαβάσει, έχω ορθογραφήσει, έχω ταξιδέψει και γενικότερα έχω μια συγκεκριμένη άποψη για τα ψηλά κτίρια γενικότερα και για το τι έχει συμβεί στη χώρα μας. Σήμερα θέλω να πω ορισμένα πράγματα απλά, αλλά όχι απλοϊκά. Τα ψηλά κτίρια στην Ελλάδα εφαρμόστηκαν σε μία περίοδο που συνδέθηκαν με τη δικτατορία. Έχουν γίνει αρκετά, κυρίως στην πόλη της Αθήνας, και είναι κτίρια τα οποία είτε έχουν ενσωματωθεί στον αστικό ιστό, είτε απλά δεν ενοχλούν τον κόσμο. Πιστεύω βαθιά ότι σε κάθε θέμα στη ζωή, όταν βρισκόμαστε σε μία από τις δύο άκρες της ράβδου, το πολύ θετικό ή το πολύ αρνητικό, το όλα ή τίποτα, πάντοτε κάτι δεν γίνεται σωστά. Στην Ελλάδα λοιπόν αυτά τα κτίρια σταμάτησαν να κτίζονται ξαφνικά μετά τη δικτατορία και τα τελευταία πάρα πολλά χρόνια το ανώτατο όριο ύψους στη χώρα μας είναι τα 27 μέτρα. Μπορεί σήμερα σε μια μεγαλούπολη όπως είναι η Αθήνα των 5 εκατομμυρίων ανθρώπων κάποιος να κτίσει ένα κτίριο μέχρι 9 ορόφους. Αυτό είναι η μία άκρη της ράβδου. Η άλλη άκρη είναι να έχουμε πόλεις όπως το Ντουμπάι ή Σαγκάι ή κάποιες μεγαλοπόλεις στο εξωτερικό που πλέον έχει ξεφύγει αυτό το φαινόμενο και υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες ψηλά κτίρια όπου ούτε αυτό είναι καλό. Για εμένα στη χώρα μας υπάρχουν ορισμένοι, όπως ονομάζω, αστικοί μύθοι. Αστικοί μύθοι είναι, και τους λέω σε τίτλους, δεν θέλω να τους αναπτύξω, είναι η θέα προς την Ακρόπολη, είναι το Αττικό τοπίο, είναι οι σεισμοί. Είναι πάρα πολλά θέματα τα οποία έχουν αντιμετωπιστεί στο εξωτερικό, είναι πάρα πολλά θέματα τα οποία δεν ισχύουν. Αυτή τη στιγμή το βίντεο το γυρίζω στο ελληνικό. Δεν έχει καμία σχέση το οικόπεδο του ελληνικού με την Ακρόπολη και τη θέα. Η γεωμορφή της Αθήνας είναι τέτοια όπου υπάρχουν πάρα πολλά σημεία φυσικού τοπίου, γεωφυσικού τοπίου, όπου τα υψόμετρα είναι πολύ διαφορετικά. Και πολύ ψηλότερα από την Ακρόπολη που είναι ένας μύθος, είναι το πιο ψηλό σημείο της Αθήνας. Άρα όλα αυτά είναι απλές δικαιολογίες για εμένα στο να μην συζητείται η ουσία. Τώρα, το γιατί να έχουμε ψηλά κτίρια και γιατί να έχουμε στο ελληνικό. Βέβαια για το ελληνικό δεν θα μιλήσω γιατί ακόμα τρέχει η διαδικασία, αλλά επειδή είχα την τύχη να είμαι μέρος της ομάδας μελέτης και κυρίως στο κομμάτι της τεκμηρίωσης του γιατί να μπουν τα συγκεκριμένα ψηλά κτίρια στην ανάπτυξη αυτή. Τα ψηλά κτίρια έχουν πάρα πολλά πλεονεκτήματα, όπως φυσικά και κάποια μειονεκτήματα, και τα χαμηλά έχουν το ίδιο. Ένα από τα βασικότερα πλεονεκτήματα, το οποίο χρησιμοποιείται και στο ελληνικό, είναι ότι όταν χτίζουμε καθ' ύψος έχουμε το πλεονέκτημα το ότι μπορούμε την ίδια δόμηση, τα ίδια τετραγωνικά μέτρα, να το πούμε απλά, να τα μαζέψουμε σε μικρότερη κάλυψη στο έδαφος, φεύγοντας καθ' ύψος, και να απελευθερώσουμε χώρο ώστε αυτό να μπορέσει να αξιοποιηθεί δημιουργικά. Είτε για να γίνει πράσινο, είτε για κάποιες δραστηριότητες για τον κόσμο και ούτω καθεξής. Άρα η βασικότερη λογική των ψηλών κτηρίων είναι από τη μία σε πυκνά αστικά κέντρα όπου για λόγους υπερανάπτυξης συμβαίνει συνήθως, είτε όπως στην περίπτωση του ελληνικού που δεν υπάρχει τέτοιος λόγος, ατελείωτη είναι η έκταση, ακριβώς για να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε ακόμα περισσότερο χώρο στο έδαφος, να δημιουργήσουμε μικροκλίμα, να δημιουργήσουμε θέες, να μπορέσουμε στους ανθρώπους που θα έρθουν εδώ να δώσουμε κάτι διαφορετικό και το σημαντικότερο για εμένα, να δημιουργήσουμε ορισμένα τοπόσημα στην περιοχή του ελληνικού και στην Αθήνα γενικότερα και στην Ελλάδα εν τέλει, ώστε να μπορέσει ξανά η Αθήνα και η χώρα μας να έχει κτίρια τοπόσημα, να ξαναμπεί στους αρχιτεκτονικούς χάρτες. Ξέρετε, υπάρχει η έννοια του αρχιτεκτονικού τουρισμού, όπου μια πολύ μεγάλη ομάδα ανθρώπων παγκοσμίως ταξιδεύουν όχι μόνο για να βλέπουν αρχαία τοπία και άλλου είδους πράγματα, ταξιδεύουν για την αρχιτεκτονική. Αυτό η χώρα μας το είχε χάσει σε ένα μεγάλο κομμάτι. Το ξαναδημιουργεί με το Ρέντσο Πιάνο την ανάπτυξη κάτω στην Καλιθέα, το δημιουργεί με το Μουσείο της Ακρόπολης, συγκεκριμένα κτίρια. Αλλά με μια ολοκληρωμένη ανάπτυξη, όπου έχει μέσα και τα στοιχεία των κτιρίων τοπόσιμων, μπορούμε ξανά
τουλάχιστον να απασχολήσουμε σε πρώτη φάση την παγκόσμια κοινότητα, την αρχιτεκτονική και όχι μόνο. Τα ψηλά κτίρια έχουν πολλά πλεονεκτήματα ακόμα και σε κυκλοφοριακό επίπεδο, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές παρεξηγήσεις. Εφόσον σχεδιαστούν σωστά, μπορούν να βοηθήσουν. Το να μπορέσω να έχω μαζεμένους τους ανθρώπους, είτε για την κατοικία τους, είτε για τη δουλειά τους, είτε για οποιαδήποτε χρήση, σε ένα κτίριο και κοντά στο κτίριο αυτό να έχω τις υποδομές των δημόσιων μέσων μαζικής μεταφοράς, ναι, γλιτώνω πάρα πολλά. Γλιτώνω τα αυτοκίνητα που θα έρχονται, ο κόσμος δεν ταλαιπωρείται, μπορεί εύκολα από όπου είναι να έρθει εκεί με ένα απλό μέσο, να μπει, να φύγει, να κάνει τη δουλειά του και ούτω καθεξής. Βέβαια όλα καταλήγουν, και θα κλείσω με αυτό, στο ότι δεν υπάρχει άσπρο ή μαύρο, δεν υπάρχει το απόλυτο καλό, το απόλυτο κακό. Όλα έχουν να κάνουν με το αν υπάρχει στρατηγική, με το αν υπάρχει σχέδιο, με το αν υπάρχει ευρύτερο σχέδιο ανάπτυξης, διότι για μένα ήταν και παραμένει βασική μου θέση. Ναι, είμαι υπέρ του να έχουμε ψηλά κτίρια ξανά στην Αθήνα, τουλάχιστον σε πρώτη φάση. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Ναι, η πόλη έχει απλωθεί και έχει φτάσει κατά πλάτος παντού. Ναι, να μην γίνουν στο κέντρο της Αθήνας, όπου υπάρχουν θέματα ιστορικότητας, αττικού τοπίου και πάρα πολλά ακόμα. Αλλά εφόσον υπάρξει ένας ολοκληρωμένος σχεδιασμός του πού θα τοποθετηθούν αυτά τα κτίρια, σε ποια σημεία, σε τι αποστάσεις μεταξύ τους, ώστε να μην θεωρούνται ομάδες, κλάστερ ψηλών κτιρίων, τι ύψη θα έχουν αυτά, τι επιπτώσεις θα υπάρχουν στο κυκλοφοριακό, στο μικροκλίμα, στο μακροκλίμα. Εφόσον αυτό γίνει σωστά και κατά την προσωπική μου ταπεινή άποψη, στο master plan του ελληνικού έχει γίνει μία ολοκληρωμένη μελέτη για αυτό και έχει γίνει σωστά και έχει γίνει από πάρα πολλές ειδικότητες και για πάρα πολλά χρόνια και έχει κατατεθεί ένα ολοκληρωμένο σχέδιο, το οποίο τεκμηριώνει τόσο σε θεωρητικό όσο και σε πρακτικό επίπεδο του γιατί αυτά τα κτίρια, όσα και όποια είναι, δεν θέλω σήμερα να τα αναπτύξω ένα-ένα, είναι χρήσιμα, είναι στο πνεύμα του νόμου, θα δημιουργήσουν το πόσημα, θα δημιουργήσουν ανάπτυξη και θα καταφέρουν να βάλουν την Αθήνα αλλά και την Ελλάδα ξανά μέσα στα παγκόσμια δρόμενα, ώστε να μπορέσει η χώρα μας να κάνει το κάτι διαφορετικό, που δεν είναι αυτό που θα σώσει την κατάσταση, αλλά ξέρετε, είναι άθροισμα μικρών αποφάσεων, άθροισμα μικρών δράσεων, που όλες μαζί, μία-μία, ανεξάρτητα από κεντρική πολιτική σκηνή, από τους Γερμανούς, Ρώσους, ξέρετε, το καθένας από εμάς, εφόσον αναλάβει την προσωπική του ευθύνη για αυτό που έχει και μπορεί να κάνει, τότε μπορεί να βάλει το δικό του λιθαράκι για να γίνουν όλα ξανά, βήμα-βήμα, σιγά-σιγά, όλο και καλύτερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Φυσικά θα χαρώ πολύ όποιος έχει ίδια ή και αντίθετη, ή πιο πολύ αντίθετη θα έχετε άποψη, κάτω από αυτό το βίντεο μπορεί πολύ ευχαρίστως να την εκφράσει λόγια, κόσμια και όμορφα, για να μπορέσει πραγματικά να προκύψει μια συζήτηση για το θέμα αυτό. Καλή συνέχεια σε όλους.